Γεια σας. Σήμερα 3η 6 Σεπτεμβρίου του 2011, 3 μήνες πριν το ετήσιο μνημόσυνο του Αλέξη Γρηγορόπουλου για τα 3 χρόνια, εγώ ο Φώτης Ρούσος σας παρουσιάζω ένα ποίημα που έχω γράψει για τον Αλέξη και το αφιερώνω στη μνήμη του, στους γονείς του και σε όλο τον κόσμο. Όλοι παίζουν με τις λέξεις και ο καημένος ο Αλέξης μία σφαίρα του έχει πάρει τη ζωή. Μα αυτοί που κυβερνάνε λέξεις ψάχνουν, ζητάνε για να πούν ότι δεν φταίνε μόνο αυτοί. Φταίει, λέει, η αστυνομία, φταίει πάλι η κοινωνία, φταίει όμως και η παιδεία που νοσεί. Δεν μπορώ να καταλάβω ούτε καν να το συλλάβω. Δεν μπορεί όμως να φταίει ένα παιδί. Όλοι παίζουν με τις λέξεις, δεν μπορείς να τους αντέξεις. Και ο λόγος έχει γίνει απειλή. Δεν υπάρχει προστασία, μία λέξη αδικία. Τα παιδιά μικρά να χάνουν τη ζωή. Όλοι παίζουν με τις λέξεις, δεν μπορείς να τους πιστέψεις και το ψέμα δυστυχώς κυριαρχεί. Μας ζαλίζουν κάθε μέρα, λόγια λένε στον αέρα και ο Αλέξης τους ακούει από ψηλά και απορεί. Ευχαριστώ, Φώτης.